Λοιπόν, hello, είναι το πρώτο μεγάλο βίντεο, είναι μεγάλο, δεν είναι 5 short ή μικρό. Εδώ πέρα subscribe, like θα με βοηθούσε σε αυτό το κανάλι γιατί είναι νέο από ό,τι καταλαβαίνετε. Wait λίγο να περάσει διαφήμιση. Λοιπόν, τώρα που μιλάμε έχω 88 συμπάκ. Λοιπόν, είναι νέο κανάλι αυτό, έτσι μου άρεσε να δημιουργήσω ένα. Μ' αρέσει και λίγο το άλλο, καταλαβαίνετε. Τώρα το μάτι του 25 και για πρώτη φορά καλά είμαστε. Πάμε να κάνουμε ένα ντραφτάκι. Διάλεξα σύστημα και τι παίχνει. Μπαστόνις θα λέγω για πρώτο. Δεύτερο σύμπι. Πάμε στάμα. Όπα, εδώ αρχίζει καλά. Πάρω Πουγιόλ. Εκεί έχουμε ένα πολύ κακό left back. Chilwell. Δεν είναι καλό το βέβαια. Θα πάρω με Premier League, οπότε ναι. CL θα βάλω τον Τονάλι, όχι τον Bernardo Silva, όχι τον De Bruyne. Φανταστείτε από τον Bernardo Silva, έχω De Bruyne, δεν είναι. Εδώ δεν έχουμε κάποιον παίκτη που να είναι, οπότε θα πάρω, παίρνω αυτή. Let me do, εδώ έχουμε κάτι πολύ καλό. Right mid. Από ό,τι φαίνεται έχουμε Messi. Δεν είναι wow, εμείς θέλαμε Premier League παίκτης, αλλά πέρα. Και striker θα έχουμε τον Duran που είναι Premier League. 84 rating, 65 chemistry, κάτι κάνει. Θα έχουμε Ortega. Αυτές χάλια. Αλλαγή μόλις. Εδώ θα βάλουμε τον Κονάτε. Αλλαγή με μπαστόνι. Παίρνει και Mystery Dunk. Εδώ θα πάρουμε άκυρο, έχει καλύτερο και μικρό άλλος. Εδώ έχουμε Jones Leader, όχι Slice. Έτσι είμαστε καλά. Slice με De Bruyne. Εδώ θα πάρουμε έναν σάκι που χρειαζόμαστε εδώ πέρα, εννοείται. Νομίζω. Ναι. Και έχουμε καταστεί, πάμε Miller. Εδώ θα πάρουμε Garnacho. Έλα. Εννοείται και είναι καλύτερο. Wait λίγο. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Θα πάρω μόνο και μόνο για το rating Μπωματί. 92, φοβερή κάρτα. Wow, Λουίς Δίας. Με τον Garnacho και πάμε στο τελευταίο. Που έχουμε, θα πάρω και το chemistry Raúl. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε για το πρώτο ματσάκι να δούμε πώς θα πάει. Draft Cups. Πάμε League. Match Day. Και πάμε. Έλα, μπήκαμε. Έχει καλή επιθετική. Δεν έχει κακή ομάδα, για να δούμε τι θα γίνει. Match Day. Βάζω λίγο attack, ναι attack. Αυτό είναι, δεν είναι Λουίς Δίας. De Bruyne. Δυσκολεύτηκα λίγο. Στην αρχή μπερδεύτηκα. Παιδιά! Το βρήκα στο Στάλεϊ. Σε 95 overall goalkeeper, απίστευτα. 11-0, defense. Μην το φάμε. Μπράβο ρε De Bruyne. Το σώσαμε. Ξανά defense. Ξανά, ναι, το σώσαμε πάλι ο Κονάτε. Τώρα attack. Ξανά defend. Λοιπόν, defending ο Κάρλες. Ναι. Ποιος να έχει ρε. Ο άλλος. Ναι, και ο Πουγιόλ έχει.
Έλα attack, έχουμε attack, goal 2-0. Zoboslai, assist, defense, assist, Luis Diaz, goal, Zoboslai. Έχουμε κάνω attack, Γκρίλης κίτρινη. Οκ, είμαστε ημίχρονο, πέρασε, injury ο De Bruyne. Κόκκινη κάρτα πήραν, τι γίνεται ρε, γκολ. Το πιάσε ο 95. Κάνω μια αλλαγή, δεν μπορώ τώρα, έχουμε 3-0 ο Ντούραν. Κάνω αλλαγή, βγάζω De Bruyne γιατί είναι τραυματισμένος. Άλλο ένα attack που έχουμε, ο Σάκα θα το κάνει εναντίον τον De Ligt και νικάμε. Και για να δούμε, έχουμε πέναλτι αυτή τη στιγμή. Το βαράω εδώ πέρα. Το έχασα παιδιά, εντάξει. Είχε πολύ καλό τέρμα και δεν έχω και πολλές πιθανότητες. Άλλο ένα attack και το σώζει ο De Ligt στο 67 το μάτς. 71. Κάνουν και αυτοί οι αλλαγές, το κάνουν defense. Κάνω mid, μπαίνει η Αντέλια Σόσα. Έχουν άλλο ένα attack αυτοί. Το σώζει ο Chilwell που λέω στην αρχή ότι τζάμπα τον πήρα. Δεν τον πήρα τζάμπα. Πιστεύω έχω καλό 169. Νομίζω με περνάει, ναι με περνάει για 4. Ο Μπερνάντο Σίλβα και την έχασα. Defense μόνο, attack. Έχουν φάει κόκκινη αυτοί και 4-0 με γκολ του Μπαστόνι. Και τώρα είναι το 5. Λοιπόν, pass και defending. Pace vs, δεν είναι pace vs pace. Όχι, μπερδεύτηκα λίγο. Έχω να παίξω αρκετό καιρό Madfoot. Τώρα είναι θέτω 25 εδώ και κάτι μήνες. Εγώ δεν θυμάμαι ότι το κατέβασα. Έχω Ορτέγκα και στο τέρμα. Και νικήσαμε ένα draft μόλις, ένα match draft, sorry. Θα ανοίξω κάποια packs τώρα. Λοιπόν, δεν έχω πολλά λεφτάκια για packs. Θα ανοίξω αυτό με τη διαφήμιση και πάμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ, το ανοίγουμε. Wow, random, 5 random. Χάλαντ. Όχι. Ραφέ, όχι, εντάξει. Wow, Χάντσε 91. Και Μπερνάντο Σίλβα και Κουίρτ. Παιδιά, έχω καλές κάρτες για αρχή. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε πίσω. Ανοίξουμε κάποια free packs για να πάρουμε κάποια rewards. Κούρε 22 δίνει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, subscribe, like στο νέο μου κανάλι. Έχω και ένα παλιό που λέγεται Igna, Παύλα Gamer, κάντε και εκεί. Και τα λέμε. Bye.